η Ευρώπη να αλλάξει στρατηγική εδώ και τα τελευταία 3-4 χρόνια. Δηλαδή πρέπει να πάμε στην ανάληψη μεριδίου ευθύνης από όλες τις χώρες της Ευρώπης για την υποδοχή δεκάδων χιλιάδων προσφύγων οι οποίοι παράγονται και από λάθη της Ευρώπης. Έτσι δεν είμαστε εκτός. Εντάξει, ναι, εντάξει, όταν διαλύεται. Σας καταγγέλει, όταν διαλύεται μία. Το χειροτερέψατε κι εσείς. Όχι, όχι, καθόλου. Όταν διαλύεται μία μετά την άλλη οι χώρες. Έτσι, τώρα τελευταία πάει να διαλυθεί και η Εμένη. Είναι η τέταρτη χώρα μετά τη Λιβύη, το Ιράκ, τη Συρία. Ναι, ναι, δεν είναι έτσι. Λοιπόν, όταν υπάρχει μία πολιτική όπου σε αυτές τις χώρες αντί να αντιμετωπίζεται επί της ουσίας και τοπικά το ζήτημα, δηλαδή με αναπτυξιακές πρωτοβουλίες, αντιπολεμικές επιχειρήσεις και άλλα πράγματα. Παράγονται εκατομμύρια. Αυτή τη στιγμή είναι 4 εκατομμύρια τουλάχιστον πρόσφυγες βασικά και λιγότερο μετανάστες στα παράλια Τουρκίας, Ιορδανίας και Λιβύης. Λοιπόν, αυτό το πράγμα ήθελα το, και με αυτή την έννοια η Μέρκελ και οι Γερμανοί πολύ καθυστερημένα μεν, αλλά φέρονται πολύ πιο ρεαλιστικά. Έβαλαν και θέμα αναστολής του Δουβλίνο 2. Όταν εμείς τα λέγαμε αυτά, θεωρούσαν ότι είμαστε περίπου δουλέμποροι, ας πούμε. Δεν είναι έτσι. Είναι πραγματικό ζήτημα. Αυτές οι ροές δεν αποκόπτονται. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα πρέπει νομίμως, απολύτως νομίμως, και όχι με τον τρόπο που γίνεται, δεν θα αναφερθώ δημοσίως περισσότερο επ' αυτού, με τον τρόπο που γίνεται τους δύο τελευταίους μήνες στη χώρα μας. Ναι, αλλά απολύτως νομίμως θα πρέπει να ανοίξουν οι δύο διάβλοι μετρημένα προς συγκεκριμένες χώρες. Αυτό που κάνουμε εμείς και το έχουμε πετύχει. Και με ένα στοιχείο διέλεγχο. Όχι, από εδώ υπάρχει απόλυτος έλεγχος. Είμαστε η μόνη χώρα, και το γνωρίζουν αυτό στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ενώ η Ιταλία δεν έχει την ίδια πληρότητα, όπου γίνεται αυστηρότατος και απόλυτος έλεγχος και ταυτοποίηση. Η λεγόμενη ταυτοποίηση, πλέον πήγαν άλλα 10 μηχανήματα, έτσι αγοράστηκαν και από την Ελλάδα. Είναι ταυτοποιημένα, περνάνε σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Κανείς δεν φεύγει είτε από την Ιδωμένη είτε από αλλού, όπως υπενυχθήκατε προηγούμενα από Εύρω και τα λοιπά. Κανείς δεν φεύγει χωρίς να είναι γνωστό, ναι, έτσι, η χώρα προέλευσης, τοπιών του, η ταυτοποίησή του κτλ. Τουλάχιστον αυτό το έχουμε πετύχει, έτσι. Αλλά είναι μια πάρα πολύ δύσκολη υπόθεση, διότι επαναλαμβάνω, τώρα διαλύονται, τώρα υπήρξε ο ΙΣΙΣ, έτσι πριν από μήνες δημιουργήθηκε ο ΙΣΙΣ και τα ζητήματα. Τώρα δημιουργείται στην Τουρκία το πρόβλημα που πάνε να φτιάξουν κράτος κουρδικό από εκείνη την πλευρά και σπρώχνει προς την άλλη πλευρά. Με την τουρκική ακτοφυλακή πρέπει να γνωρίζετε ότι υπάρχει συνεργασία, το λέω ευθέως και δημοσίως, υπάρχει συνεργασία με θετικό πρόσημο. Αλλά αυτό δεν αρκεί με την τουρκική ακτοφυλακή. Είναι έτσι, κάνουν επίσης ό,τι μπορούν από την πλευρά τους, δηλαδή υπήρξε βράδυ. Επειδή έχω συμμετάσχει βέβαια σε όλες τις υπουργικές που έχουμε αντιμετωπίσει και επιχειρησιακά τα ζητήματα, υπήρξε βράδυ που εμείς είχαμε 120 περιστατικά και αυτοί σταματήσανε 170 περιστατικά για να εξελιχθούν όπως τα υπόλοιπα 120. Δεν είναι δηλαδή μονομερός να πει κανείς, αλλά βεβαίως Τούρκοι δουλέμποροι. Το βαθύ κράτος και σπρώχνουνε με τα χίλια, έτσι, δηλαδή, δεν το συζητάω. Κάτι, αλλά εσείς, υπάρχει μια συνεργασία υπάρχει των δύο πλευρών. Αυτό είναι ενδιαφέρον, διότι σώζονται ζωές έτσι. Βεβαίως, βεβαίως. Δηλαδή εσείς όταν το πρωί της Δευτέρας, ας πούμε σήμερα, πάνω κάτω αν συνοηθείτε με τους Τούρκους, καταλαβαίνετε τι περιμένετε στο βράδυ. Οι λιμενικοί που ξέρουν, που ξέρουν τις συνθήκες στη θάλασσα και που ξέρουν και τις διεθνείς συνθήκες, διότι πλέον όλα πηγαίνουν μέσω ίντερνετ. Πότε η Ουγγαρία θα ολοκληρώσει το τείχος της, πότε οι της Φύρομ θα κλείσουν. Πότε δηλαδή τα λαμβάνουν όλα αυτά υπόψη τους και επιταχύνουν ή επιβραδύνουν τις ροές κανονικά. Προφανώς και οι δικοί μας λιμενικοί τα γνωρίζουν όλα αυτά και βεβαίως γίνονται οι κατάλληλες συνεννοήσεις. Μάλιστα. Αυτό σας το είπα τώρα. Υπάρχουν και άλλα πράγματα που δεν μπορούμε. Η Νέα Δημοκρατία πάντως και η αντιπολίτευση ενδιαίτη σας κατηγορούν ότι με τον τρόπο σας. Είμαστε. Δίνουμε πράσινο φως. Και επιδεινώσατε το πρόβλημα. Είναι ένας ανοιχτός διάλογος που γίνεται. Εμείς έχουμε τα επιχειρήματα και τα στοιχεία που θεωρούμε ότι αυτό δεν ισχύει. Δεχόμαστε σε αυτό το επίπεδο. Σε αυτό το επίπεδο τη συζήτηση δεχόμαστε να. Αλλά να μην γίνει προς Θεού, επαναλαμβάνω, και εν ώψη και της εκλογικής περίοδου, το προσφυγικό και λιγότερο πια μεταναστευτικό που αυτή τη στιγμή δοκιμάζει όλη την Ευρώπη και τη βρίσκει και απροετοίμαστη. Είναι ένα ακόμα θέμα, όπως η Ουκρανία, όπως η οικονομική κρίση, για να δείτε το ποιόν της Ευρωπαϊκής Ένωσης αυτή τη στιγμή, να το δούμε όλοι μας, να μην γίνει, είναι δηλαδή άχαρο το να γίνει μεταξύ μας σημείο
παραπολιτικής τριβής. Να γίνει σημείο που θα κατατεθούν οι διαφορετικές απόψεις, οπτικές, απολύτως, αλλά δεν έχει νόημα να υπάρξει φανατισμός πάνω σε αυτό. Καταρχήν πρέπει να υπενθυμίσω, αν θυμάμαι καλά και την ημερομηνία, γιατί το έτος το